Απολαύστε τη μέγιστη ποιότητα εικόνα στην τηλεόρασή σας, χωρίς διακοπές ή παγώματα. Αναλαμβάνουμε τη ρύθμιση και την επισκευή της κεραίας σας, για να απολαμβάνετε τέλεια εικόνα. Μετατρέψτε την τηλεόρασή σας σε Smart TV και αποκτήστε πρόσβαση σε εκατοντάδες εφαρμογές και περιεχόμενο. Η ψυχαγωγία είναι δωρεάν και άμεσα διαθέσιμη. Δείτε στην τηλεόρασή σας δωρεάν ταινίες και σειρές από το Netflix και απολαύστε ποιοτικό περιεχόμενο χωρίς καμία επιπλέον χρέωση. Δείτε όλες τις αγαπημένες σας ταινίες και σειρές από τις μεγαλύτερες συνδρομητικές πλατφόρμες όπως το Netflix. Για οποιαδήποτε ανάγκη ή απορία, επικοινωνήστε μαζί μας. Ο έμπειρος τεχνικός μας, ηλεκτρονικός μηχανικός, είναι διαθέσιμος να σας βοηθήσει να απολαύσετε την καλύτερη εμπειρία στο σπίτι σας. Τρίφωνας ίντερνετ και ηλεκτρονικά. Ηλεκτρονικός μηχανικός. Τηλέφωνο επικοινωνίας 69 97 129 511 ή επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας www.trifonas.gr.